Λοιπόν, κοντά μας έχουμε τον Κώστα το Μουτάκη. Ο Κώστας, ο οποίος αγωνίστηκε κυριολεκτικά τελευταία στιγμή. Έτσι, Κώστα, ήταν να παίξει ο Μιντιούρης, ένιωσε αδιαθεσία και έπαιξες εσύ. Έτσι, απότομα που μπήκες, πώς μπόρεσες τελικά να ανταπεξέλθεις? Εντάξει, δεν έκανα και πολύ ζέσταμα. 10 λεπτά περίπου έκανα ζέσταμα. Εντάξει, έκανα τα πιο σημαντικά, τις διατάσεις που χρειαζόταν. Μπήκα στο παιχνίδι και στα πρώτα 10 λεπτά ήμουνα έτοιμος για να συνεχίσω. Έψαχνες τα πατήματά σου? Ναι, έψαχνα στην αρχή. Ήμουνα κρύος. Αλλά εντάξει, μας βγήκε. Πες μας τώρα λίγα λόγια για το παιχνίδι. Ο Αμάν προκρίθηκε, έστω και δύσκολα, πήρε την πρόκριση και τώρα πέρασε στους 4, έχοντας όμως και στο πρωτάθλημα ένα πολύ δύσκολο μάτς με τον Μπόα. Ναι, σίγουρα, εντάξει. Εμείς δεν σκεφτόμαστε καθόλου το παιχνίδι με τον Μπόα σήμερα. Από εδώ και πέρα το σκεφτόμαστε. Εντάξει, σήμερα σίγουρα ήταν δύσκολο μάτς και το αποτέλεσμα ήταν περίεργο που είχαμε φέρει στην Ιεράπετα το 0-0. Δηλαδή, με ένα γκολ εδώ πέρα έπρεπε να βάλουμε 2. Ο Όφη είχε καλή ομάδα. Εντάξει, σήμερα και αυτοί δεν είχαν καλά πατήματα σε αυτό το γήπεδο. Αλλά έχουν δείξει, δηλαδή στο πρώτο παιχνίδι φάνηκε ότι έχουν πολύ καλή ομάδα. Απλά τους δυσκόλεψε. Αυτό ήταν τώρα. Τους δυσκόλεψε εδώ πέρα το τέτοιο και πήγε πιο πολύ στη δύναμη το παιχνίδι. Σίγουρα ένα γκολ θα άκρινε το μάτς, αν δεν έμενε στο Χ. Και αυτή τη στιγμή είμαστε τυχεροί που το βάλαμε εμείς. Άρα λοιπόν, Κώστα, η ομάδα είναι μέσα στους στόχους της σε όλα τα μέτωπα. Από εδώ και στο εξής, πώς πρέπει να αντιμετωπίσει και κυρίως οι παίκτες την πολύ δύσκολη συνέχεια, ένα φορτωμένο πρόγραμμα με πολλούς αγώνες? Ναι, σίγουρα. Πρέπει να συνεχίσουμε τη δουλειά που κάνουμε στις προπονήσεις τον τελευταίο καιρό, που είναι πολύ βασικά. Πρέπει να προσέξουμε με την κούραση, μην μας βγει κούραση. Γιατί αυτά τα συνεχόμενα παιχνίδια σίγουρα θα μας φέρουν κούραση. Εντάξει, σήμερα είχαμε και πολλές αλλαγές στην εντεκάδα. Εντάξει, αυτό είναι ίσως για να ξεκουράσει κάποιους παίχτες. Αν και ήταν σημαντικό το παιχνίδι, ήταν σημαντικό για μας. Εντάξει, ξεκούρασε κάποιους παίχτες. Εντάξει, όλα καλά. Αυτό, αλλά πρέπει να προσέξουμε την κούραση με τα συνεχόμενα παιχνίδια. Σε ευχαριστούμε πολύ, Κώστα. Καλή συνέχεια.